Την είδηση ότι οι Ευρωπαίοι ηγέτες που συναντιούνται στη Βουδαπέστη για τη σύνοδο της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας απέστειλαν μήνυμα προς τον νεοκλεγέντα πρόεδρο των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, καλώντας τον να αποφύγει τους εμπορικούς πολέμους, να μην διακόψει τη στήριξη στην Ουκρανία και να αποφύγει να διαταράξει την παγκόσμια τάξη. Δηλαδή, με απλά λόγια, του απέστειλαν προειδοποίηση. Αναφέρει δημοσίευμα της ειδησιογραφικής ιστοσελίδας liberal.gr που βασίζεται σε πληροφορίες από το Διεθνές Πρακτορείο Ειδήσεων Reuters, βάζοντας μάλιστα ως τίτλο του «Οι Ευρωπαίοι ηγέτες προειδοποιούν τον Τραμπ για δασμούς Ουκρανία-ΝΑΤΟ». Στην απίστευτη και ανόητη αυτή κίνηση φαίνεται ότι συμμετείχαν οι περισσότεροι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τον Γάλλο πρόεδρο Εμμανουέλ Μακρόν να πρωτοστατεί και τώρα να θυμάται, όπως είπε, ότι δεν επιθυμούμε να είμαστε πελάτες, να αναθέτουμε την οικονομία μας, τις τεχνολογικές μας επιλογές και την ασφάλειά μας σε άλλους. Τόσο καιρό βέβαια δεν τον απασχολούσε τίποτα από όλα αυτά. Ενώ θα πρέπει να επενθυμίσουμε ότι είναι ένας πρόεδρος σε αποδρομή. Ο γαλλικός λαός δεν τον θέλει πια στην εξουσία, αλλά αυτός νομίζει ότι μπορεί να αποφασίζει για το μέλλον του. Στη συνέχεια είχαμε και δηλώσεις από τη μη εκλεγμένη αλλά τοποθετημένη εκεί στη θέση της επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen, που με τη σειρά της, ενώ με τις δικές της πολιτικές κατευθύνσεις η Ευρώπη έχει φτάσει στο χείλος του γκρεμού, είπε ότι κανένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορεί από μόνο του να διαχειριστεί τις επερχόμενες προκλήσεις. Τις προκλήσεις ή τις καταστροφές, να πούμε καλύτερα, που προξένησαν οι πολιτικές των γραφειοκρατών των Βρυξελών, των πιο ανίκανων που έχουμε δει τα τελευταία 30 χρόνια. Και σαν να μην έφταναν αυτοί, ήρθε και το κερασάκι στην τούρτα, αυτή τη φορά από τον Έλληνα Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη, που δήλωσε ότι η Ευρώπη πρέπει να παίζει πιο ενεργό ρόλο στις λύσεις των παγκόσμιων προβλημάτων, χωρίς κανένας να μπορεί να καταλάβει τι ακριβώς εννοεί. Πρέπει να στείλουμε δηλαδή τα παιδιά μας να πολεμήσουν στην άλλη άκρη του κόσμου, αν π.χ. ξεσπάσει ένας πόλεμος ανάμεσα στη Βόρεια και στη Νότια Κορέα? Και πώς ακριβώς θέλεις να λύσεις τα παγκόσμια προβλήματα όταν δεν μπορείς να λύσεις στη χώρα σου το πρόβλημα της ακρίβειας της φέτας στο σούπερ μάρκετ? Ακόμα δεν πρόλαβε λοιπόν να εκλεγεί ο νέος Αμερικανός πρόεδρος και οι ανίκανοι, αλαζόνες και ανόητοι Ευρωπαίοι ηγέτες αποφάσισαν να το παίξουν σκληρά καρύδια. Σε ποιον? Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής? Προειδοποίησαν τον πρόεδρο των ΗΠΑ, ο Μακρόν, η Ούρσουλα και τα άλλα παιδιά. Είναι απίστευτο και συνάμα τραγικό. Και όπως λένε, η βλακεία είναι δυστυχώς ανίκητη.